πριν μιλήσατε για διαβούλευση. Μέσα σε αυτή την αίθουσα βρίσκονται 4 πρόεδροι κοινοτήτων. Είναι του Αγίου, του Σιριτσού, των Ωραίων και των Μιάτων. Χριστίας, ναι. Ναι. Από τους πρόεδρους των κοινοτήτων, ζήτημα είναι αν οι δύο πήραν μέρος στη διαβούλευση. Τι διαβούλευση είναι? Όχι μόνο αυτό. Δεν είναι ενημερωμένοι καν για το τεχνικό πρόγραμμα και τι περιλαμβάνει. Στις 30 Αυγούστου του 2016 συνήλθε η Επιτροπή Διαβούλευσης. Ναι. Προσκλήθηκαν όλοι, διαβάζω το πρακτικό, και αφού διαπιστώθηκε ότι υπάρχει νόμιμη απαρτία, άρχισε η συνεδρίαση. Τώρα, αν κάποιοι απουσίαζαν, η απαρτία όμως υπήρχε. Δεν ακυρώνει την απόφαση. Όχι, επειδή είναι επιπρόσθετα, μου επιτρέψετε να. Λοιπόν, είχα να το κάνω και το ερώτημα και θα καλυφθώ.